Α, Σήμερα θα καταστρέψουμε όλα τα αποδεκτικά στοιχεία που είχαμε έτοιμα για τις τρομοκρατίες. μάλιστα. Στα σου γαμιόλι. Για να δούμε λίγο το πληκτρολόγιο. Μάλιστα. Φώνεις. Και τι μάρκα ήτανε, τι μάρκα? Acer. Για να δω, περίμενε λίγο, περίμενε. Μάλιστα. Αυτό να το ανεβάσουμε στο YouTube, φίλε. Αλλά κάτω καλό, δεν το κάνεις έτσι. Κάτω κάπως έτσι πιο ωραίο, ρε φίλε. Αυτό είναι το λεγόμενο burnout. Δηλαδή το λάπτοπ θα βγάλει φωτιές, ας πούμε. Βράζει γαμιόλι η οθόνη. Έβρασε. Θα φτάσει. Ελπίζω. Το drive. Για δείξε μου λίγο το drive. Πού το. Ουλιάζουμε. Ignition. 5, 4, 3, 2, 1. Wow. Φίλε, ωραία καίγεται. Το μπουρδέλο καίγεται. Το μπουρδέλο καίγεται. Barbecue laptop. Και μουσική. Μιλάτε εσύ. Μιλάτε ρε, σκάσε ρε. Θα πάρει φωτιά στο σπίτι. Δεν μου λες, έχεις φέρει κρέας? Θα είναι λίγο αθήγηνο. Και μουσική υπόκρουση, φίλε. Μαζούνε. Το πουλού. Τι να κάνω,
λίγο έτσι να ζουμάρω. Τα ωραία λάπτοπ, ωραία καίγονται. Κοίτα τι ώρα καίγεται το CD-ROM, κοίτα τι ώρα καίγεται το CD-ROM. Το CD-ROM γάμο. Ω, γάμο την πόφα. Μην πάω και την ηλίθιου μέσα. Όχι, θα σκάσει. Βλέπουμε τι ωραία και το CD-ROM έχει πάρει φωτιά, φίλε. Με στα πόσα δουλεύει. Επί 32 είναι, επί 64. Γύρνα το. Γίνα λίγο την πλακέτα, γίνατε να γίνει ρε. Την πλακέτα έτσι. Αυτό είναι. Έτσι να γίνει και από την άλλη. Αυτό είναι, φίλε. Να δω λίγο τον επεξεργαστή, να ζουμάρω. Το σκυλό πες του το κάψαμε πριν. Το σκυλό το κάψαμε πριν, ναι. Κάτσε να δούμε το. Έτσι θα είναι το λάπτοπ σας στην κόλαση. Θα καίγεται. Δαιμονισμένο. Λάπτοπ. Δαιμονισμένο. Ό,τι είχαμε κάνει. Τα μεγάφωνα δεν είδαμε που ήταν ρε φίλε τελικά. Κάπου μέσα εκεί. Πού ρε μάλα. Τώρα θα πάρει πλακέτα. Φίλε, θα ανεβάσουμε στο ίντερνετ. Και πες τους ότι για την τρύπα του όζοντος εμείς ευθυνόμαστε. Έτσι. Ανακυκλωμένο κάρβουνο. Αχ. Καλοκαίρι. Πομπία. Κολλασμένο λάπτοπ φίλε. Φίλε, κάνει καλή φωτιά, δεν σβήνει όμως. Αφού είναι εγώ πλαστικό ρε μάλακα. Εντάξει. Βγάζει μπλε φλόγα εκεί στην άκρη. Είναι το πιο κολλασμένο σημείο γύρω. Είναι το μεγάφωνο. Wow! Εκρήξεις. Δεν θα σκάσει τίποτα. Λες. Τι να σκάσει. Κάνεις επεξεργαστής. Κάνει τίποτα ρε. Θα τους κάνει πολύ show εκεί. Όχι, πλακέτα θα κάνει show τώρα. Θα πάρουν εκεί πέρα όλα αυτά. Θα πάρουν τώρα. Να σκάσεις πολύ στο προσέσορα στο μέτωπο, φίλε. Πομπία. Δαιμονισμένο λάπτοπ. 9 λεπτά έχουμε γράψει, δεν φτάνει. Κάνε πέντε. Τι θα πάμε. Αυτό. Αυτό ήταν. Μη συζήτηση.